Καλημέρα κύριε Χατζηδάκη, σας καλωσορίζουμε και ευχόμαστε να κάνουμε μια παραγωγική συζήτηση για τα τρέχοντα ζητήματα και το κυριότερο που είναι το Χαλικάκι. Καλημέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Το τελευταίο διάστημα μας απασχολεί το ζήτημα που έχει προκύψει με το πάρκο στο Χαλικάκι. Για περίπου 50 χρόνια δόθηκαν πολύ σημαντικοί αγώνες για τη δημόσια περιουσία. Ο ηλιοπολίτικος λαός, σε συνεργασία με τις δημοτικές αρχές όλων των ετών, κατάφεραν να προασπίσουν τη δημοτική περιουσία και θα εξηγήσω στη συνέχεια γιατί χαρακτηρίζεται δημοτική περιουσία, και μέσα σε αυτά τα οικόπεδα, στα 150 και πλέον οικόπεδα που αυτή τη στιγμή συζητάμε, είναι και το πάρκο στο Χαλικάκι. Αν κάποιοι νομίζουν ότι η θερινή Ραστόνη θα μπορέσει να εκτρέψει τη συζήτηση από αυτό το φλέγον θέμα, γελιώνται πραγματικά. Είμαστε μάρτυρες μιας πρωτοφανούς επικοινωνιακής επίθεσης σε σχέση με την κυριότητα του πάρκου Χαλικάκι, αλλά και άλλων ακινήτων που εντάσσονται σε αυτή την περίφημη απόφαση που υπερβήθηκε από το Δήμο. Τι έχετε να πείτε για αυτό το πράγμα? Σε ποιον ανήκουν αυτά τα πράγματα? Έπρεπε να έχει γίνει κάτι το οποίο δεν έχει γίνει? Πού βασίζονται όλες αυτές οι απόψεις? Η λογική δυστυχώς της δημοτικής αρχής είναι πες κάτι θα μείνει. Έτσι προσπαθεί διαρκώς και να αποπροσανατολίσει την κουβέντα και κυρίως να συκοφαντήσει και να λασπολογήσει εναντίον όλων. Όχι μόνο της δημοτικής αρχής προηγούμενης, αλλά όλων των δημοτικών αρχών, όλων των ανθρώπων της νομικής υπηρεσίας που έχουν δουλέψει όλα αυτά τα χρόνια για να μπορέσουμε να κερδίσουμε τα δικαστήρια οριστικά το 2018. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, για να γίνει αντιληπτό σε όλους τους δημότες, συζητάμε αν αυτά τα οποία κερδίσαμε με αγώνες του λαού, με αγώνες των δημοτικών αρχών, με αγώνες των δικηγόρων στα δικαστήρια, θα τεθούν υπό αμφισβήτηση. Όλα αυτά λοιπόν τα οικόπεδα, γνωρίζετε πολύ καλά ότι ήταν η νομική υπηρεσία του Δήμου, οι δήμαρχοι οι οποίοι πήγαν στα δικαστήρια, διεκδικήσαν και κατάφεραν να έρθουν στα χέρια μας αυτά τα οικόπεδα. Στα χέρια του Δημοσίου. Στα χέρια του Δημοσίου, αλλά καταλαβαίνετε ότι ηθικά και πολιτικά ο μόνος ο οποίος ουσιαστικά αντιστάθηκε και αγωνίστηκε ήταν ο Δήμος Ηλιούπολης και οι νομικές υπηρεσίες του Δήμου. Γι' αυτό και όλα στο λόγο καταλαβαίνετε ότι πάρα πολλά οικόπεδα κατά καιρούς έχουν περάσει με οριστικά παραχωρητήρια στα χέρια του Δήμου. Ξέρετε, πάρα πολλά σχολεία της πόλης μας, πάρα πολλές παιδικές χαρές της πόλης μας ήταν μέσα σε αυτά τα ακίνητα, τα βρεφονιπιακή σταθμή, στα αναστέικα τα λεγόμενα. Αυτά λοιπόν με τις προσπάθειες των δημάρχων ουσιαστικά καταλήφθησαν με την καλή έννοια και αξιοποιήθηκαν για όλες αυτές τις κοινοφελείς στόχους και σκοπούς. Αυτά λοιπόν, βεβαίως, ξέρετε, η Ηλιούπολη έχει τις περισσότερες παιδικές χαρές αναλογικά με τον πληθυσμό της σε σχέση με οποιαδήποτε άλλο δήμο στη χώρα. Γιατί έχει συμβεί αυτό? Έχει συμβεί γιατί πραγματικά ο Δήμος έμπαινε σε όλους αυτούς τους χώρους και δημιουργούσε υποδομές. Αυτό λοιπόν αποδεικνύει ότι πρόκειται για δημοτική περιουσία και αποδεικνύει ότι πρέπει να υπάρξουν πιέσεις και υπήρχαν από την πλευρά των προηγούμενων διοικήσεων προκειμένου να υπάρξουν οριστικά παραχωρητήρια. Να συμβάλλουμε πραγματικά όλοι δημότες και παρατάξεις προκειμένου να αλλάξει άμεσα αυτή η απόφαση και να μην συνεχίσει πραγματικά αυτός ο κατήφορος. Ξέρετε, οι επόμενες γενιές έχουν να ζήσουν πολύ άσχημες καταστάσεις στην πόλη μας αν συνεχίσει η Δημοτική Αρχή να χρησιμοποιεί με τέτοιο τρόπο τη δημοτική μας περιουσία. Συζητάνε ότι κακώς υπήρξε αορίστο χρόνου παραχώρηση και ότι θα έπρεπε να είναι ορισμένου χρόνου. Δηλαδή τι λένε? Ότι τα σχολεία της πόλης μας που ήταν δημόσια περιουσία δεν θα έπρεπε να έχουν παραχωρηθεί οριστικά στο Δήμο, αλλά ήταν ορισμένου χρόνου. Δηλαδή μετά από 30-40 χρόνια θα ερχόταν υποσυζήτηση αν τα σχολεία ή οι παιδικές χαρές της πόλης μας θα συνεχίσουν να είναι σχολεία ή παιδικές χαρές.
λέγοντας ότι θα έπρεπε να είναι ορισμένου χρόνου και ότι κακώς η διοίκηση Γεωργάκη, η διοίκηση Αναγνώστου, οι νομικοί σύμβουλοι του Δήμου, ο κύριος Καραβέλος, η κυρία Κατσικερού, ο κύριος Λεοντάρας, ο κύριος Μανταδάκης, κακώς, κάκιστα κατά την άποψή τους, συνένεσαν στο να υπάρχουν αορίστου χρόνου παραχωρητήρια στο Δήμο μας. Καταλαβαίνετε για το τι επικίνδυνα μονοπάτια αυτή τη στιγμή επιλέγει η Δημοτική Αρχή. Ξέρετε, είναι πραγματικά τόσο μεγάλη η άγνοια, είναι τόσο πολύ ανιστόρητη, πραγματικά κάπως πρέπει να υπάρξει ένα φρένο. Το βαρέλι δεν έχει πάτα από ό,τι φαίνεται. Ξέρετε, το 2019, μόλις εβδομάδες αφού ανέλαβα δήμαρχος της πόλης, έγινε μία πρώτη συνάντηση, κάλεσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου όλους τους επικεφαλείς και όλους τους βουλευτές του νοτίου τομέα, της Β' Αθηνών τότε. Ήρθαν λοιπόν όλοι στο Δημαρχείο, ανεξαρτήτως κομματικής προέλευσης. Εξηγήσαμε το θέμα, ήταν η πρώτη φορά που εξηγούσαμε σε όλους τους βουλευτές όλων των κομμάτων τι ακριβώς σημαίνει ναστέικα, τι ακριβώς σημαίνει δημόσια περιουσία, τι ακριβώς σημαίνει αξιοποίηση για κοινοφελή σκοπό. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Πάρα πολλοί βουλευτές, όπως είπα από όλα τα κόμματα, έβαλαν ερωτήματα στο αρμόδιο Υπουργείο, στην Βουλή, προκειμένου αυτά τα οικόπεδα να περάσουν οριστικά στα χέρια μας. Δεν μείναμε μόνο εκεί. Είχαμε συγκροτήσει για παραταξιακή επιτροπή, η οποία επισκέφτηκε την ΕΤΑΔ, παρουσία όλων των επικεφαλής, παρουσία και του νυν δημάρχου, όπου εκεί λοιπόν είπαμε ακριβώς το ίδιο πράγμα, ότι πρέπει όλα αυτά τα οικόπεδα, είστε υποχρεωμένοι ΕΤΑΔ, όλα αυτά τα οικόπεδα να παραχωρηθούν με οριστικά παραχωρητήρια στο Δήμο μας, αποκλειστικά και μόνο για κοινόφελη σκοπό. Μόνο, ξέρετε, αν υπάρξει μία πίεση προς την κυβέρνηση, μία πίεση προς τη Βουλή και μία νομοθετική ρύθμιση, αυτά τα οικόπεδα πρέπει και μπορούν να περάσουν στα χέρια του Δήμου. Ερχόμαστε τώρα στο επίμαχο θέμα. Επί νυν Δημοτικής Αρχής, κάνατε κάποιες συναντήσεις ως παρατάξεις, ως επικεφαλής, έστω και μυστικά? Νομίζω ότι σε κάποιο Δημοτικό Συμβούλιο κάνα χρόνο πριν είχε δηλώσει ο Δήμαρχος ότι θα κάνει διαπαραλλαξιακή επιτροπή για να κάνει παραστάσεις και κινητοποιήσεις στα Υπουργεία και στην ΕΤΑ. Έγινε κάτι? Κοιτάξτε, μιλήσατε έστω και? Ουδέποτε μας κάλεσε ο Δήμαρχος σε κάποια συνάντηση σχετικά με τη δημόσια περιουσία. Ουδέποτε. Ποτέ δεν συνεδρίασε αυτή η διαπαραταξιακή επιτροπή. Ποτέ δεν κλήθηκαν οι επικεφαλείς να συζητήσουν και βέβαια ποτέ δεν κληθήκαμε να κάνουμε συνάντηση με βουλευτές του νοτίου τομέα ή με αρχηγούς κομμάτων προκειμένου να τους επαναλάβουμε τις θέσεις μας και να πιέσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Ξέρετε ότι η πρωτοβουλία για ενημέρωση των βουλευτών υπήρξε μόνο από την αντιπολίτευση. Τώρα που προέκυψε το ζήτημα με το Χαλικάκι, όπου 4 επικεφαλείς παρατάξεων, ο κύριος Παπαδάτος, ο κύριος Ευσταθίου, ο κύριος Ευαγγέλου και ο Μιλών, στείλαμε επιστολές σε όλους τους βουλευτές, στον Πρωθυπουργό, στο Υπουργείο Οικονομικών, που ουσιαστικά τους ενημερώναμε και ζητάγαμε την άμεση νομοθετική ρύθμιση προκειμένου να περιέλθει το Χαλικάκι στα χέρια του Δήμου. Τώρα τι γίνεται? Τι μέλη γενέστε, τι σκοπεύετε να κάνετε? Κοιτάξτε, υπάρχει και το θέμα, συγγνώμη, εξεφαίνεται κάποιο σχέδιο, εμπλέκεται ο κύριος Σπανάκης, ο Υφυπουργός, και προσπαθεί να βρει μια λύση. Θέλετε να μας πείτε κάποια πράγματα πάνω σε αυτό? Κοιτάξτε, μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο αποκαλύψαμε ότι υπάρχουν εγκρυπτώς συζητήσεις για μεγάλο διάστημα με την ΕΤΑΔ, οι οποίες δεν γνωρίζουμε ποιες είναι. Το ίδιο το έγγραφο της ΕΤΑΔ μίλαγε για αλλεπάλληλες συνομιλίες μεταξύ της Δημοτικής Αρχής και της ΕΤΑΔ εγκρυπτό. Στα επανειλημμένα ερωτήματά μας, τι συζητήθηκε και γιατί μείναν εγκρυπτό, δεν υπήρξε ουδέμια που γνωρίζετε απάντηση. Στο αίτημά μας να μας χορηγηθούν όλα τα έγγραφα και όλη η αλληλογραφία που υπήρξε με την ΕΤΑΔ, προς το παρόν δεν υπάρχει καμία απάντηση. Και βέβαια έρχεται η αποκάλυψη ότι την ώρα της πορείας, της μεγαλειώδους αυτής πορείας που έγινε στην Ηλιούπολη,
Ο κύριος Ψηρόπουλος ήταν στη Βουλή με συνεργάτες του και συνομιλούσαν πάλι εγκρυπτό με τον Υφυπουργό Εσωτερικών για το ζήτημα στο Χαλικάκι. Πραγματικά, αν η πρόταση είναι αυτή η οποία έχει διαρρεύσει, έτσι, και φημολογείται περί εξαγοράς του πάρκου από το Δήμο, καταλαβαίνετε ότι είναι ακόμα πιο επικίνδυνο βήμα. Είναι ουσιαστική αναγνώριση του ΕΤΑΔ ως ιδιοκτήτη στο Χαλικάκι και ουσιαστικά ανοίγει διάπλατα την κερκόπορτα ότι όλα τα οικόπεδα, 150 αυτή τη στιγμή στο Δήμο μας, με αν θέλετε κάποια από αυτά να αποτελούν φιλέτα στα μάτια της ΕΤΑΔ και πολλών αν θέλετε άλλων, όπως είναι η πλατεία του Ίκα, εκεί που γίνεται η βιολογική αγορά, όπως είναι το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής, όπως είναι ο κινηματογράφος, αντιλαμβάνεστε ότι ανοίγουμε την κερκόπορτα όλα αυτά να πρέπει οι μελλοντικές δημοτικές αρχές, μην αναγκαστούν οι μελλοντικές δημοτικές αρχές να τα εξαγοράζουν από την ΕΤΑΔ προκειμένου να συνεχίσουν να έχουν τη χρήση που έχουν. Καταλαβαίνετε πόσο τραγική λοιπόν θα είναι μια και επικίνδυνη για την πόλη μας θα είναι μια τέτοια πρόταση. Εμείς λοιπόν θα συνεχίσουμε τον αγώνα. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα με τους ηλιοπολίτες στο πλάι μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, κύριε Κατσόνη, να ξέρετε ότι είναι η πρώτη φορά που πραγματικά τόσες χιλιάδες δημότες έχουν αντιληφθεί το ζήτημα για το Χαλικάκι. Βοήθησαν όλοι και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και οι παρατάξεις και αν θέλετε ζωντανές μεταδόσεις από την Δημοτικό Συμβούλιο που παρακολούθησαν χιλιάδες πάλι πολίτες. Θα συνεχίσουμε με προσφυγές, με όλα τα ένδικα μέσα που μπορούμε, έτσι ως αντιπολίτευση, γνωστοποιώντας σε όλους τους βουλευτές την κατάσταση και βέβαια να γνωρίζουν, γιατί πλησιάζουν και εκλογές, ότι όποιοι βουλευτές, ανεξάρτητος σε ποιο κόμμα, πάρουν μία θέση που είναι εις βάρος των συμφερόντων των ηλιοπολιτών, τότε είναι δεδομένο ότι θα έχουν και την ανάλογη αντιμετώπιση από την πλευρά των δημοτών όταν θα έρθουν οι εκλογές, ανεξαρτήτως ποιο κόμμα θα ψηφίσουν. Ίσως είναι το πιο πιστικό επιχείρημα το οποίο θα επηρεάσει τις καταστάσεις. Αυτές τις μέρες δόθηκαν στη δημοσιότητα κάποια έγγραφα της ΑΔΕ, της ΕΤΑΔ, τα οποία χρησιμοποιούνται ως επιχείρημα ότι έχετε αποδεχθεί τον ρόλο του ενοικιαστή από την ΕΤΑΔ αφού πληρώνετε έστω αυτό το 0,01, δηλαδή 1 λεπτό. Πώς το σχολιάζετε? Κοιτάξτε, είναι ακόμα ένα αυτογκόλ της διοίκησης και δυστυχώς μπαίνουμε σε πολύ πιο επικίνδυνα μονοπάτια, ακόμα πιο επικίνδυνα από αυτά που ζούμε αυτή τη στιγμή. Αν κάποιος διαβάσει επακριβώς το έγγραφο της ΑΔΕ, τι λέει? Ότι έχει συναυθεί μία σύμβαση το 1992 και το 2009, η οποία παραχωρεί στο Δήμο Ηλιούπολης ακίνητα χωρίς αντάλλαγμα. Στην πρώτη σελίδα αναγράφει τι, επειδή αν κάποιος είναι λογιστής, είναι πολύ απλό να το καταλάβει, ότι επειδή δεν επιτρέπεται στο πεδίο να γραφτεί 0, γράφουν 0,01, 1 λεπτό, και στην περιγραφή ότι αυτό σημαίνει παραχώρηση χωρίς αντάλλαγμα, δωρεάν. Προφανώς ο Δήμος από το 1992 μέχρι και σήμερα δεν πληρώνει ενίκιο στην ΕΤΑΔ. Είναι προφανές αυτό. Γιατί έχουν παραχωρητικά. Ξέρετε τι συζητάμε τώρα? Πολλά από τα σχολεία μάλλον της πόλης μας, πολλές από τις παιδικές χαρές έχουν υπάρξει οριστικά παραχωρητήρια. Είναι αντίστοιχες περιπτώσεις. Θέλει να μας πει η διοίκηση ότι έχει συναυθεί μίσθωση να πληρώνουμε 1 λεπτό για σχολεία της πόλης μας ή για παιδικές χαρές της πόλης μας? Είναι προφανές ότι κάποιος, αν το διαβάσει, λέει οριστικά παραχωρητήρια χωρίς αντάλλαγμα. Και μία πρόταση, κύριε Κατσόνη, επειδή βγήκαν στη δημοσιότητα αυτά, όπως είπατε, τα έγγραφα της ΑΔΕ. Εγώ δεσμεύομαι και θεωρώ ότι
θα ανταποκριθεί το σύνολο της αντιπολίτευσης ότι αν υπάρξει αντίστοιχο έγγραφο που θα λέει ότι 0,01 στην πρώτη σελίδα και από πίσω ότι το πάρκο Χαλικάκι παραχωρείται για αορίστο χρόνο χωρίς αντάλλαγμα στο Δήμο Ηλιούπολης, ομόφωνα θα το ψηφίσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Προκαλώ λοιπόν τη διοίκηση να καταφέρει να φέρει ένα αντίστοιχο έγγραφο στο Δημοτικό Συμβούλιο. Το τελευταίο διάστημα παρακολουθούμε μια πρωτοφανή επίθεση προς το πρόσωπο του κυρίου Καραβέλη. Έχετε να το σχολιάσετε αυτό? Μπορώ να πω ότι είναι τουλάχιστον λυπηρό. Ξέρετε, όλες οι διοικήσεις σεβάστηκαν το έργο, τον αγώνα που έδωσε ο Νίκος ο Καραβέλος για τη δημόσια περιουσία. Για όσους δεν το γνωρίζουν, ο Νίκος ο Καραβέλος έκλεισε το δικηγορικό του γραφείο για να ασχοληθεί αποκλειστικά με τη δημόσια περιουσία στην πόλη μας. Μέχρι το 2018 ασχολήθηκε καθημερινά για αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα και ξέρετε, πάρα πολλές φορές το έζησα και ως αντιδήμαρχος από το 2011, νιώσαμε ότι αυτός ο αγώνας μπορεί να χαθεί. Κι όμως, χάρη στον Νίκο, χάρη στους αγώνες των Ηλιοπολιτών και χάρη και στον αγώνα των δημοτικών αρχών, αυτός ο αγώνας ήταν νικηφόρος. Ακούσαμε στο πρόσφατο Δημοτικό Συμβούλιο από τον Δήμαρχο να λέει ότι το αναψυκτήριο, για το οποίο κανένας δεν ήξερε τίποτα, έχει ιδέα για αυτή την ιστορία, ότι δεν αφορά στο χώρο των δημόσιων του πάρκου, αλλά στο δασικό κομμάτι. Και ότι υπάρχει συγκεκριμένη παραχώρηση. Τι έχετε να σχολιάσετε? Κοιτάξτε, πραγματικά μείναμε όλοι άφωνοι όταν ο Δήμαρχος ανακοίνωσε ότι θα κάνει χρήση δασικού κομματιού στο πάρκο Χαλικάκι και ότι έχει πάρει και έγκριση, την οποία έχουμε ζητήσει, αλλά ούτε αυτοί μας την έχουν δώσει βέβαια, έχει πάρει έγκριση από το δασαρχείο να φτιαχτεί τσιμεντένιο αναψυκτήριο μέσα σε δασική έκταση. Πραγματικά απορούμε αν υπάρχει αυτή η έγκριση, ποιος την έχει δώσει αυτή την έγκριση. Και κοιτάξτε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρετε, για την αναβάθμιση, όπως και αν ονομαστεί αυτή, είτε ονομαστεί βιοκλιματικό πάρκο, είτε ονομαστεί αναβάθμιση Παρασίνου, κανένας δεν είναι εναντίον. Η ύπαρξη του αναψυκτηρίου, όπου να σας θυμίσω και να γνωρίζουν όσοι δεν το γνωρίζουν, ξέρετε, η αρχική μελέτη που έγινε επί διοίκησης Βαλασόπουλου ουσιαστικά προβλέπε ένα ξύλινο πάρα πολύ μικρό σε εισαγωγικά αναψυκτήριο, έτσι, για να μπορούν οι δημότες να παίρνουν ένα νερό και ένα αναψυκτικό. Καμία κατασκευή, έτσι, καθόλου τσιμέντο, τίποτα. Και πάρα πολύ μικρό. Ξαφνικά εμφανίζεται μία μελέτη όπου θα υπάρχει ένα τσιμεντένιο αναψυκτήριο 120 τετραγωνικών, όπου αυτό κιόλας, αν θέλετε, το επικαλείται η ΕΤΑΔ, την εμπορική του χρήση, για να πει ότι με βάση αυτό θέλουμε να νοικιάζεται το χώρο. Και ως επιχείρημα ότι εμείς δεν μπορούμε να δώσουμε οριστικό παραχωρητήριο λόγω της εμπορικής χρήσης. Προσέξτε, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο που επίσης δεν μας δίνουν καμία απάντηση. Ξέρετε, τα δημοτικά συμβούλια αξίζει να ανατρέξουν οι δημότες και να τα παρακολουθήσουν. Θα δούνε ότι σε κανένα δημοτικό συμβούλιο η διοίκηση δεν απαντάει σε κανένα ερώτημα της αντιπολίτευσης και κανένας δημότη σε όλα αυτά τα κρίσιμα ζητήματα που τίθενται προς συζήτηση. Είχε συζητηθεί να γίνει μια συνέντευξη τύπου με όλα τα τοπικά μέσα εδώ πέρα, για να αναλυθούν όλες οι πλευρές αυτού του αγώνα, να δοθούν οι απαντήσεις. Θα γίνει? Ξέρετε τι προτείνω, εσείς που τα έγκριτα μέσα μαζικής ενημέρωσης της πόλης μας, έτσι, που είναι αρκετά, να υπάρξει μία πρόσκληση από την πλευρά σας, προκειμένου παρουσία και του Δημάρχου και όλων των επικεφαλής της αντιπολίτευσης, να τεθούν όλα αυτά τα ερωτήματα και να μπορούν σε μία ζωντανή μετάδοση να ακουστούν
όλες οι απόψεις, χωρίς, ξέρετε, διακοπές και χωρίς να κλείνουν μικρόφωνα. Πολύ ενδιαφέρον. Εμείς το επικροτούμε. Έχει προκύψει και το πρόβλημα το μεγάλο, το πρόβλημα δημοκρατίας, ότι ουσιαστικά έχουν απαγορευτεί οι ερωτήσεις αφού τις ενσωματώνουν στην πρωτομιλία σας. Είναι άδικο οι ερωτήσεις, οι απορίες να θεωρούνται πρώτο τοποθέτηση. Είμαστε από τα λίγα δημοτικά συμβούλια στη χώρα όπου απαγορεύεται στην αρχή της συνεδρίασης να γίνονται ερωτήσεις. Δεν υπήρχε άλλη διοίκηση. Όλες οι διοικήσεις από τη μεταπολίτευση και μετά επέτρεπαν το να υπάρχουν ερωτήματα και να απαντάνε οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι ή ο δήμαρχος. Τι επέλεξαν? Να μην υπάρχει καμία ερώτηση. Για ποιο λόγο? Γιατί νιώθουν ότι ευνηδιάζονται κάθε φορά που γίνονται ερωτήματα και ότι δεν γνωρίζουν πώς να τα απαντήσουν. Και γι' αυτό επέλεξαν, αυτή είναι η δημοκρατία που πρεσβεύουν, να απαγορεύσουν την ύπαρξη ερωτημάτων. Έχετε να μας πείτε κάτι άλλο? Το πάρκο είναι ένας χώρος πρασίνου για την πόλη μας. Έχει ένα υπέροχο στάδιο όπου χιλιάδες συλληπολίτες καθημερινά το επισκέπτονται και βέβαια ένα πάρκο το οποίο έχουν φροντίσει όλες οι διοικήσεις κατά καιρούς να κάνουν μικρά ή μεγαλύτερα έργα. Έχει, όπως γνωρίζετε, και το πάρκο σκύλων, έχει και παιδική χαρά, έχει και όργανα γύμνασης ενηλίκων, έχει και τραπεζόπαγκους για να μπορούν να κάτσουν οι πολίτες μας, να γίνουν πάρτι και γίνονται πολλά παιδικά πάρτι στο συγκεκριμένο χώρο. Όλα αυτά τα χρόνια ο Δήμος είναι αυτός ο οποίος φροντίζει το συγκεκριμένο πάρκο και βεβαίως δεν είναι ένας χώρος εγκαταλειμμένος. Ένας χώρος εγκαταλειμμένος είναι ένας χώρος που δεν επισκέπτονται οι δημότες. Το αντίθετο, άρα αυτό το πάρκο πρέπει να παραμείνει στα χέρια του Δήμου, πρέπει να αποτελέσει πραγματικά δημοτική περιουσία, πρέπει να αξιοποιηθεί, πρέπει να αναβαθμιστεί, αλλά αυτό πρέπει να γίνει χωρίς να ξεπουληθεί η δημόσια περιουσία στην ΕΤΑΔ. Στην αρχή της θητείας μας έγινε αλλαγή όλων των λαμπτήρων και των πυλώνων στο δημοτικό στάδιο. Οι μηχανολογικές εγκαταστάσεις άλλωστε βρίσκονται μέσα στο πάρκο Χαλικάκη. Έγινε λοιπόν η συντήρηση, η αναβάθμιση αυτών των μηχανολογικών εγκαταστάσεων. Επί 50 και πλέον χρόνια ο Δήμος είναι αυτός, τονίζω, που το συντηρεί, που το χρησιμοποιεί για κοινοφελείς αποκλειστικά σκοπούς. Και πώς πρέπει να τα χρεώσετε αυτά στην Ελλάδα? Κοιτάξτε, είναι ένα ζήτημα που προφανώς, να ξέρετε, μας απασχόλησε. Γιατί αυτή τη στιγμή όλα τα οικόπεδα που είναι δημοτική περιουσία ουσιαστικά τα εκμεταλλεύεται σε εισαγωγικά, έτσι, για κοινοφελή σκοπό ο Δήμος και είναι αυτός που τα συντηρεί. Έχει περιφράξει πολλά από αυτά τα οικόπεδα, φροντίζει για το πράσινο σε όλα αυτά τα οικόπεδα και καταλαβαίνετε ότι ο Δήμος ουδέποτε έχει πάρει ούτε ένα ευρώ για τη συντήρηση όλων αυτών των οικοπαίδων. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, να πω ότι οι αγώνες τώρα ξεκίνησαν, θα συνεχιστούν για πολύ μεγάλο διάστημα. Να σας ευχαριστήσουμε για την ωραία συζήτηση που είχαμε και να ελπίσουμε ότι στο εγγύς μέλλον θα τα ξαναπούμε και για άλλα πράγματα. Εγώ ευχαριστώ, βεβαίως είμαι στη διάθεσή σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει ενημέρωση. Καλώ όλους τους πολίτες πραγματικά να διαβάσουν για την ιστορία της δημόσιας περιουσίας, να μπορέσουν να αποκτήσουν μόνοι τους πλήρη θέση και αντίληψη για το τι ακριβώς γίνεται, γιατί αφορά το μέλλον αυτής της πόλης.